Ένας ελέφαντας μικρός σε ένα ποτάμι πέφτει εντός. Μες στο νερό τσαλαβουτάει και τη μαμά του όλο ρωτάει. Τι θα γίνω, σαν μεγαλώσω και παγίνω. Πόσο ψηλά θα φτάσω, πόσο, σαν μεγαλώσω και ψηλώσω. Και η μαμά του που γελάει, πολύ γλυκά του απαντάει. Κοίτα την κρύη σου επιδερμίδα και τη μικρή σου προβοσκίδα. Σαν μεγαλώσεις ακόμα κι άλλο, θα είσαι στα ζώα το πιο μεγάλο. Θα βρέχεσαι στα ποταμάκια, φύλλα θα τρως, μα και κλαράκια. Μέλος θα είσαι της αγέλης, στις λάσπες να βουτάς θα θέλεις. Και 6 τόνους θα βαρύνεις, γιατί ελέφαντας θα γίνεις. Είναι στα αλήθεια τόσο ωραίο να είσαι κάτι το σπουδαίο. Μέσα στα ζώα το πιο μεγάλο. Μα εγώ θα γίνω κάτι άλλο. Όλη η αγέλη ευθύς τρομάζει και ένα μεγάλο βγάζει. Φαινόταν από την αρχή, λένε οι ελέφαντες στα αυτή. Μόνο για εκείνο ψιθυρίζουν και όλο την πλάτη του γυρίζουν. Η αρχηγός τον πλησιάζει και όλο μανία του φωνάζει. Μα τι μας βρήκε ξαφνικά, τι ακούν τα δυο μου τα αυτιά. Αχ, τι κακό είναι αυτό μεγάλο, θες να γίνεις κάτι άλλο. Και τον ελέφαντα αρπάζει και τιμωρία ευθύς τον βάζει. Στο λέω, αν θέλεις το καλό σου, αν αγαπάς τον εαυτό σου και αν θες εδώ να παραμείνεις, μόνο ελέφαντας θα γίνεις. Οι μέρες περνούν με δυσκολία και είναι μεγάλη απορία για το μικρό ελεφαντάκι. Μα στάσου λίγο ένα λεπτάκι, δεν το χωρούσε το μυαλό του πως ήταν για το καλό του να μην μπορεί και αυτό εν τέλει να γίνει ό,τι εκείνο θέλει. Και ο καιρός όλο περνάει και ο χρόνος φεύγει και κυλάει και ο ελέφαντάς μας προσπαθεί να γίνει αυτό που του έχουν πει. Βρέχεται στα ποταμάκια, φύλλα τρώει και κλαράκια. Μέλος είναι στην αγέλη, στις λάσπες να βουτάει θέλει. Και 6 τόνους θα βαρύνει, γιατί ελέφαντας θα γίνει. Μα κάτι μέσα του κουνιέται, δεν τον αφήνει να ξεχνιέται και ένα παράπονο τον πιάνει και έτσι το γκρι του χρώμα χάνει. Όλη η αγέλη ευθύς τρομάζει και ένα μεγάλο βγάζει. Φαινόταν από την αρχή, λένε οι ελέφαντες τα αυτοί. Και εκείνο τρέχει στη γωνιά του, κρύβεται πίσω από τα αυτιά του. Μα η μαμά του τώρα βλέπει όσα ο χρόνος επιτρέπει. Ο ελεφαντάκος έχει ασπρίσει, γιατί η καρδιά του έχει ραγίσει και έναν καημό έχει μεγάλο. Θέλει να γίνει κάτι άλλο. Ελεφαντάκι μου μικρό, ένα έχω να σου πω. Από εδώ και στο εξής, μόνο χαρούμενο να ζεις. Κι εγώ θα σου έχω εμπιστοσύνη, φτάσε ψηλά ως τη σελήνη. Γίνα αυτά που λες πως θες και θέλε όλα αυτά που λες. Γίνε μικρό μα και μεγάλο, γίνα αυτό το κάτι άλλο. Και από εκείνη την ημέρα άλλαξε κάτι στον αέρα και ο ελέφαντας, παιδιά, έγινε άξαφνα πουά. Μα η αρχηγός η τρομερή αρχίζει πάλι από την αρχή. Αν θες εδώ να παραμείνεις, αμέσως γκρι να ξαναγίνεις. Μα του ελέφαντα η μαμά δεν το ανέχεται άλλο πια. Μα δεν μου λες βρε Μαριγό, δεν έχεις μια βούλα στον ποπό που συνεχώς όλο την κρύβεις και για να φύγει την ετρίβεις. Όλη η αγέλη ευθύς τρομάζει και ένα μεγάλο βγάζει. Φαινόταν από την αρχή, λένε οι ελέφαντες τα αυτοί, και από εκείνη πια την ώρα οι βούλες όλες βγήκαν φόρα και ο ελέφαντάς μας ο Πουά ακόμα ψάχνει και ρωτά. Τι θα γίνω, σαν μεγαλώσω και παχύνω. Πόσο ψηλά θα φτάσω, πόσο, σαν μεγαλώσω και ψηλώσω. Και η μαμά του που γελάει, πολύ γλυκά του απαντάει. Ό,τι σπουδαίο, ό,τι μεγάλο, γίνε αυτό το κάτι άλλο. Γίνε αυτό το κάτι άλλο.